Μήπως είναι τολμηρό που ήρθα. Υπέροχο είναι. Υπέροχο. Η τόλμη είναι προνόμιο της νεότητας. Μα δεν λένε ότι η νεότης πρέπει να είναι σεμνή. Αυτά τα λένε όσοι δεν είναι πιανέλοι. Πάμε έξω στη βεράντα που είναι πιο δροσιά. Να φέρω κάτι να πιούμε εδώ μεταξύ. Όχι, όχι, ευχαριστώ. Από χτες που ήπια δεν μπορώ να συνέλθω. Τι ήπιατε, ένα ουισκάκι? 2. Χαρά στο πράγμα. Εγώ πια ολόκληρη μπουκάλα. Δεν ξέρω πώς δείχνω σήμερα. Φρεσκότατος και δροσερότατος. Και να σκεφτείτε ότι δεν έχω κοιμηθεί καθόλου. Μα είστε καταπληκτικός. Ελάτε τώρα υπερβολές. Και ύστερα αφήστε σε μένα τα κομπλιμέντα. Ξέρετε λοιπόν ότι είστε από τα πιο χαριτωμένα πλάσματα που έχω γνωρίσει. Τώρα αρχίσατε εσείς τις υπερβολές. Όχι, λέω την αλήθεια. Παρόλο τον όρο. Δεν ξέρω, μου κάνετε τόση εντύπωση χθες το βράδυ. Γιατί? Δεν ξέρω αυτή η λάμψη σας. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να λάμπετε ολόκληρη καθώς έπαιζε η μουσική? Εσείς, σαν έμπειρος άνθρωπος, κάτι θα έπρεπε να έχετε καταλάβει. Δηλαδή? Τι δίνει στον άνθρωπο τη λάμψη της μεγαλύτερης ευτυχίας. Εγώ νομίζω έρωτας. Κι εγώ αυτό νομίζω. Δηλαδή? Δεν θέλει εξήγηση. Μη μου πείτε ότι είστε ερωτευμένοι. Ναι, είμαι, γιατί να το κρύψω. Τολμηρό παιδί, τολμηρό παιδί. Τολμηρό είναι που το λέω, αλλά είναι κακό να αγαπάει μια κοπέλα ένα νέο άντρα. Μη λέμε τώρα και μεγάλα λόγια, έλατε. Δεν είναι μεγάλα λόγια. Μόνο δεν θα πείτε τίποτα στο θείο μου, Αστιεύεστε, παιδί είμαι. Τι άλλο από τον έρωτα θα μπορούσε να μου δώσει το θάρρος να έρθω στο σπίτι σας. Δεν με πιστεύετε? Σας πιστεύω. Αλλά τώρα πια αφήστε σε μένα την πρωτοβουλία. Δηλαδή? Κορίτσι μου, αγάπη μου, δροσιά μου. Κύριε Διαμαντή. Μη με κόβετε, γιατί με κόβετε. Σας παρακαλώ. Δεν με πιστεύετε. Εγώ που σας πίστεψα. Τι πιστέψατε? Ότι είστε ερωτευμένοι. Με εσάς. Αλλά με ποιον? Με τον υπάλληλό σας. Πώς είπατε, ποιον υπάλληλο? Τον κύριο Παπαζήση. Αυτό θέλετε να μου πείτε? Μάλιστα. Για να χαρώ. Όχι, ήθελα να σας παρακαλέσω, κύριε Σας Διαμαντή. παρακαλώ, εγώ δεν σπινείς. Πιέντε. Με συγχωρείτε. Σας παρακαλώ πολύ.